Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε παραδοσιακή λαγάνα. Φέτος θα σας δείξω λίγο διαφορετική συνταγή. Θα βάλουμε ταχίνι μέσα. Κανονικά έχετε υπόψη σας ότι η λαγάνα είναι νηστίσιμη, έτσι, δεν μπαίνει λάδι μέσα. Δεν μπαίνει ελαιόλαδο. Μπορείτε να βάλετε σπορέλαιο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Είναι πολύ εύκολη. Λοιπόν, σε ένα μπολ καταρχήν θα φτιάξουμε δύο λαγάνες. Εσείς, εάν δεν θέλετε, μπορείτε να φτιάξετε, να κόψετε τη συνταγή στη μέση. Θα βάλουμε 1 κιλό αλεύρι. Θα βάλουμε 20 γραμμάρια ζάχαρη, 20 γραμμάρια αλάτι, 2 φακελάκια μαγιά, θα ανακατέψουμε λίγο. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια ούζο. Εάν δεν θέλετε να βάλετε ούζο, μπορείτε να το αναπληρώσετε με νερό. Δηλαδή, αντί για 550 γραμμάρια που έχω εδώ νερό, μπορείτε να βάλετε 600 ή 550 γραμμάρια νερό με 50 γραμμάρια ούζο. Θέλουμε το σύνολο τα υγρά 600 γραμμάρια. Εντάξει. 100 γραμμάρια ταχίνι. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Όπως βλέπετε δεν άφησα να ενεργοποιηθεί καθόλου η μαγιά. Η ξερή μαγιά δεν χρειάζεται σε αυτή την περίπτωση ενεργοποίηση. Δεν θα σας πάρει το ζυμωμά πάνω από 1 λεπτό. Έτσι. Θέλουμε ίσα να ανακατευτούν λίγο τα υλικά μας. Μαζεύουμε λίγο το ζυμάρι μας, σκεπάζουμε τη ζύμη μας και αφήνουμε να ξεκουραστεί για 30 με 40 λεπτά. Μετά από 40 λεπτά, ένα ποτήρι νερό να είναι ζεστό, μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη, ανακατεύουμε να λιώσει η ζάχαρη μας, λιώσει η ζάχαρη, το ζυμάρι μας έχει ήδη φουσκώσει, λίγο αλευράκι στον πάγκο, λίγα διπλωματάκια, και αυτό για να φύγει ο αέρας που μπορεί να έχει μέσα το ζυμάρι. Κόβουμε στη μέση. Αφήνουμε το ένα κομμάτι στην άκρη. Λοιπόν, έχω βάλει σε ένα ταψί λαδόκολλα. Θα πάρω τη λαδόκολλα. Λίγο αλευράκι στη λαδόκολλα μας επάνω, και αυτό γιατί θέλουμε να ανοίξουμε τη λαγάνα μας. Έτσι. Και τώρα είτε με το χέρι μας, βλέπετε, σιγά σιγά ανοίγει, είτε με ένα μπλάστι θα την ανοίξετε να γίνει λαγάνα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δεν σας ανοίγει, αφήνετε 3-4 λεπτά, ξεκουράζετε και συνεχίζετε. Εντάξει. Μέχρι να ξεκουραστεί εκείνο το ζυμάρι, εμείς μπορούμε να φτιάχνουμε το επόμενο. Έτσι, την επόμενη λαγάνα. Οπότε, σε συνδυασμό τα δύο ζυμάρια μαζί, θα τα ανοίξετε μια χαρά και δεν θα κουραστείτε καθόλου. Δεν θα σας παιδέψει καθόλου.
Βλέπετε πως ανοίγει. Λοιπόν, η πρώτη μας λαγάνα είναι έτοιμη. Τραβάμε τα περιθώρια όλα που έχουμε. Το πάχος της βλέπετε δεν είναι πάνω από 1 πόντο. Δεν θέλουμε παραπάνω. Είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε νεράκι αρκετό. Μην το φοβάστε, ταΐζουμε το ζυμάρι. Και με αυτόν τον τρόπο θα κολλήσει και το σουσάμι και δεν θα ξεκολλάει πάνω από τη λαγάνα μας. Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε ρίγανη, μπορείτε να βάλετε, αν δεν θέλετε να βάλετε σουσάμι, μπορείτε να βάλετε πάμπρικα, θυμάρι, ό,τι εσείς θέλετε. Λοιπόν, εφόσον έχουμε βάλει νεράκι, θα βάλετε σουσάμι. Καλό είναι να πάρετε σουσάμι χύμα, έτσι, γιατί εάν θα πάρετε τις συσκευασίες που πουλάνε τα σούπερ μάρκετ των 50 γραμμαρίων δεν θα σας πτωρίσουν. Λοιπόν, η πρώτη μας λαγάνα είναι έτοιμη. Εντάξει, θα την αφήσουμε στην άκρη. Πάμε να φτιάξουμε την επόμενη. Θα βάλουμε νεράκι, σουσάμι. Τις τελειώσαμε. Θα τις βάλουμε τη μία πάνω στην άλλη, θα τις σκεπάσουμε με μία πετσετούλα και τώρα θα ανάψουμε το φούρνο στους 180-190 βαθμούς αντιστάσεις να ζεσταθεί για να μπορέσουμε να φουρνίσουμε. Μόλις ζεσταθεί ο φούρνος μας καλά, δηλαδή σβήσει το λαμπάκι, πάμε να φουρνίσουμε. Πριν όμως φουρνίσουμε πρέπει να κάνουμε δαχτυλιές επάνω στη λαγάνα για να μην διαχωριστεί στην ώρα του ψησίματος το κάτω μέρος με το πάνω. Εντάξει. Είμαστε έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο. Η πρώτη μας λαγάνα είναι έτοιμη. Βλέπετε. Λοιπόν, θα βάλετε ένα πανάκι από κάτω, θα βάλετε μια σκάρα και θα την ακουμπήσετε για να μην σας μαλακώσει. Χρόνος ψησίματος 25 λεπτά, 180-190 αντιστάσεις. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.